το πρωί. Εδώ όνειρο κάλε ξύπνο το φορό και φούστα ως το κενό.
το αφαιρώνω στους φίλους. Αλλά εξήγονται για δόλμα.
Σταυρές είσαι! Πρώτο άλμα. Τρίτο, πάμε τέταρτο. Τέλειο. Όταν να φύγω από ψηλά, σκέφτηκα εσένα. Να πιο πολύ, σκέφτηκα τη μάνα που με γέννα. Άρε, μάνα, βλέπεις το γιος τι σου λέει. Για την Σε οικογένειά σκέφτεται, μου. μπράβο παλικάρι μου. Να είσαι καλά, καλά άλματα. Ευχαριστώ. Γεια σου και Λεβέντη. Για να σε δω. Τρίτο, έτσι. Να μην την πουλάω. Πού έπαιζε, δεν έβλεπες εκεί που σε φώναχα. Όχι, δεν ήταν. Πού έβλεπες. Κοίταγα από εδώ και δεν σε κοίταξα καθόλου εσένα. Βασικά σε πέρασα για από τους κλασικούς εδώ πέρα τώρα. Δεν πειράζει, δεν χτύπησε καθόλου. Εφόσον κατεβήκαμε καλά. Μια χαρά είσαι, μια χαρά. Χτύπησε καθόλου, όχι. Μια χαρά, μια χαρά. Είμαστε όλοι υγιείς. Μάλιστα. Πάλι μες στο λεωφορείο τώρα. Πάμε. Πού πας? Να ρωτήσαμε σημείωσε, να είμαι σίγουρος. Πώς ήταν το άλμα. Καλό, τρίτο, Πας για άλλο τώρα, τέταρτο. Ναι, πάω για το τέταρτο. Άντε, καλό άλμα, ρε. Ευχαριστώ. Γάμο, Ωραίο. κομπλέ, ναι. Μπράβο, τρίτο κι εσύ. Φύγε. Ελάτε εδώ εσείς, ελάτε εδώ. Φύγε. Γετανός. Ανεβείτε πάνω. Ζούνες. Εγώ δεν θα τα τράβαγα άλλο μπροστά. Τώρα πλάνησα. Τον Τρίπολη και τον Κύπρο. Αν πούν τα λεξιότα κανονικά δεν χρειάζεται καμία μετακίνηση. Δεν τα αφήνω να κάνω. Καλά τα Πώς ήταν το λεξίποτα. Τέλειο. Τελειώ. Το παρατάς και φεύγεις. Καλό άλμα, ρε. Ευχαριστώ. Πάτε για το τέταρτο τώρα, παιδιά. Τέταρτο άλμα. Έχει λίγο λάσπη, δεν πειράζει. Τι να κάνουμε. Πολύ κουράστηκες. Κουράστηκες, Απόλαυση. Κουράστηκε, έπαιζες μακριά, Έλα ρε πιτσιρικά από την Κρήτη. Γεια σου φωτογράφε. Ωραία ροή έκανε ρε παλικάρι. Δεν την έχει τόσο καλή. Γιατί, Αλλά εντάξει, μια αφού δεν χαρά. χτυπήσαμε. Μια χαρά. Όλα Έχει- καλά, πολύ λάσπη. Δεν παίρνεις χαμπάρα πολλά σπεσί, είσαι Λεβέντη. Όχι, όχι. Όλα καλά. Και λοκατζής. Έτσι. Για να μην είχε τις πάνω. Κοίτα τα φιλαράκια σου πριν λίγο. Πριν λίγο ήσουν εσύ αυτός. Κοίτα. Κοίτα πάνω. Ω, Πες μια ματινάδα ρε. παράψου αλεξίπητα από τα φορέματά σου. Όταν βουτάω στο κενό να βρίσκομαι κοντά σου. Ρε παλικάρι. Γεια σου ρε Λεβέντη. Τι κάνουμε, Καλά παλικάρι μου. Τέταρτο, τρίτο. Τρίτο. Τρίτο, Πολύ έτσι. καλό, πολύ καλό. Μπράβο ρε. Καλός καιρός, όλα καλά. Πας για τέταρτο έτσι. Πάμε για άλλο ένα, ναι. Άρα ρε παλικάρι.
Έλα, Κρητικόπουλε. Έλα, πάλι καλά μου. Τι κάνουμε? Το τέταρτο είναι. Τρίτο. Είναι και καλύτερο. Έλα, Νίκο. Έλα. Πώς ήταν το άλμα? Να και ο Νικόλας. Τι κάνετε? Γεια σου Νικόλα, καλημέρα. Πολύ καλό. Μαζί. Δεν πιστεύω να μένετε και στο ίδιο χωριό. Τρίτο άλμα είναι. Κανιωτάκια όχι. Κουραστήκατε βέβαια. Καλό άλμα. Παλαιικά, πώς ήταν το άλμα? Όλα καλά. Πολύ καλό. Δεύτερο ματάκι. Ποιο ήταν αυτό? Δεύτερο άλμα. Πρώτο στο στικ. Πολύ καλό, εντάξει. Το δούμε είναι ότι έχει πολύ λάσπη, αλλά εντάξει. Δεν πειράζει. Αλλά είναι. Εσύ ποιο άλμα ήταν? Δεύτερο άλμα. Δεύτερο άλμα και εμένα, πρώτο τελευταίο στο stick. Μια χαρά τα πήγαμε. Πάτε για άλμα, έτσι. Πάμε για αλματάκι. Καλό άλμα, παιδιά. Έχουμε για να κάνουμε άλλο ένα. Καλό άλμα, λίγο λάσπη Έχουμε έγινε. γίνει λίγο. Έγινε. Ποιο άλμα ήταν αυτό? Τρίτο άλμα, τώρα πάμε για πουλάβα. Άλλο ένα, έτσι. Καλό άλμα, λέει παιδί. Ωραία προσγείωση έκανες, αλλά σε λάθος μέρος, Πολύ νερό. Πολύ νερό, ναι. Κοίτα πάνω. Έλα ρε Κρητικέ, δεν έχεις ανάγκη. Για να σε δω. Τέταρτο άλμα. Σαν να βράχες λίγο, Λίγο. παλικάρι. Κοίτα πάνω πάλι, κοίτα πάνω. Τα φιλαράκια σου. Αυτά είναι τα παλικάρια. Αυτά είναι τα παλικάρια, ναι ρε φίλε. Δεν κολώνει πουθενά. Όχι. Λεβέντες. Ποτέ και τίποτα. Λεβέντες, Ελλάδα. Ωραία η ζώνη με πολύ ωραίο χορτάρι. Δεν μου λες την έχει καλό χόρτο. Ναι. Καλό χόρτο. Καλό είναι, μα πρέπει να βγάλω. Αλλά έχει λίγο νερό. Βγαίνει. Φούσκωσαν τώρα. Άρα, κάτσε εκεί. Για πες μου, πού είσαι από την Κρήτη Χανιά. και πού τα φέρουν στο άλμα, ρε. Στη μάνα μου, στον πατέρα μου, σε όλους. Φίλους. Γνωρίζουν τώρα ότι κάνεις άλμα, το ξέρουνε. Όχι, στο κάτω κρυφό. Κρυφό. Αλήθεια, ρε. Κολύμπα. Είχε λίγο νερό εδώ, για να δω πού έπεσες. Δεν είναι τίποτα. Για πισίνα σε ξενοδοχείο καλή είναι. Μικρέ. Είναι. Τέταρτο έκανες, Τέταρτο. Μπράβο, Πάμε ρε, για το μάγκα. τελευταίο. Μπράβο, ρε παλικάρι. Μας λένε τώρα να κάνουμε Σνουκ. Σνουκ. Σνουκ, ναι. Άντε, καλό άλμα, Να παιδιά. πούμε το καινούργιο ελικόπτερο. Θα κάνουμε τα καινούργια, ναι. Έγινε, καλό άλμα. Γεια, σούμε. Αυτοί είναι οι λογατζίδες. Ποιο άλμα είναι αυτό? Το τέταρτο. Πώς ήτανε? Πώς ήτανε? Τρόμαξα πιο πολύ από όλα. Γιατί τρόμαξες όμως? Δεν ξέρω. Κάτι συνέβη? Όχι, το άγχος δεν ξέρω. Αλλά τρόμαξα πιο πολύ από όλα. Ναι. Ναι. Και έχεις άλλο ένα τώρα, έτσι. Άλλο ένα και φεύγω. Άντε, καλό άλμα, ρε. Ευχαριστώ. Εσείς να κάνουμε σήμερα άλλο το απόγευμα. Φοβήθηκες, έμαθα. Δεν φοβάσαι. Άσε, άλλη φάση. Ναι. Όποιος έχει και πάνω θα είναι πολλά. Είδες. Πάρα πολλά.
Αγώνα αν είμαι στην καριέρα θα ξετελέψω. Τέταρτον είναι εδώ, απάνω στο πάνω θα ξετελέψω. Θα γίνουν παραστερικά του γιατί υπάρχει θέμα. Περιμένει η γυναίκα. Τα μόνο με την γυναίκα. Όλοι είναι άντρες. Λοιπόν, άλλο ένα έχετε, έτσι έχει. Τσαμίτα. Άντε, καλό άλμα λιβέτη μου. Να σου καλά. Γεια σου, ρε κριτική. Στη γυναίκα μου και στην οικογένειά μου. Τα 4 Άστε άλματα. καλά, παιδιά, 4. Εγώ τα αφιερώνω στην οικογένειά μου τα 4 άλματα. Εγώ στην οικογένειά μου, σε όλους μου αγαπούν. Και στα φιλαράκια, Εγώ την ευιαρώνω στην οικογένεια και πάει σε όλους τους που χώρες. Τα παλικάρια από την Έκαμε Κρήτη. στο γιο και έγινε να μιλήσεις. Με την πουλάδα στην καρδιά χαρά να το κατέσεις. Πες, Τι να πούμε. στην οικογένεια. Στην οικογένεια λέει είμαι σε πτώση ελεύθερη πως θα χαθώ κατέχω. Μ' αρέσει μου η αίσθηση από πετώποσε. Μπράβο, ρε κριτική. Στην οικογένειά μου και στους φίλους μου πάει σε όλη την παρέα, τους κριτικούς. Να είστε καλά, Γιατί είναι παιδιά. λεβέντες όλοι. Αφιερώνω στη μάνα μου και στον πατέρα μου, τους αγαπάω πάρα πολύ. 3 άλματα και πάμε για 2 συνού, 5 και τέλος. Γυρνάμε Κρήτη. Άντε, το καλό. Να είστε καλά. Αναμονή εδώ, επί τόπου. Καψιμί. Ερχόμαστε. Φαγητό. Διαβάζουμε τις εξόδους κατευθείαν και περιμένουμε το Σινούπ για να πείτε για άλμα για να τελειώσουμε. Τα παιδιά χαρούμενα. Από πού είσαι? Εγώ από Κοροπή. Είναι το πρώτο σου άλμα? Πρώτο. Έχεις αγωνία που είναι με Σνούπ? Να μην έχω. Έχεις, Δεν είναι τίποτα όμως. Όταν θα κατέβεις θα σου ξαναπάρω συνέντευξη πάλι. Αμά γιατί όχι. Εντάξει.